Κέφι, χορός, Latin ρυθμοί και εικόνες που θύμιζαν παιδικό παραμύθι με πολύχρωμους καρναβαλιστές να παρελάβουν στους κεντρικούς δρόμους του Αρκαλοχωρίου. Φέτος συμπληρώνονται 25 χρόνια ζωής στο καρναβάλι στο Αρκαλοχώρι. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε από πλευράς του Δήμου την Οργανωτική Επιτροπή, τους εθελοντές, του πολιτιστικού συλλόγους, τους επισκέψες, τους χιλιάδες που ήρθαν σήμερα. Εκατοντάδες άνθρωποι κάθε ηλικίας, με όπλο τη φαντασία και τη δημιουργικότητά τους, δημιούργησαν μια υπέροχη ατμόσφαιρα. Θα πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμο για τη βοήθεια. Να είστε καλά. Σ' αρέσει το καρναβάλι? Ναι, είναι πολύ ωραίο. Ναι. Έχεις ξανάρθει εδώ στο Αρκαλοχώρι? Όχι, είναι πρώτη μου φορά. Θα σ' αρέσει το καρναβάλι? Αρκετά. Εντάξει, διασκεδάζουμε. Τι θάλασσα θες να κατακτήσεις? Καμία. Θα παρελάσετε? Παναγία μου, όχι. Τα ήθελα του χρόνου. Κάνουμε κάθε μέρα παρέλαση. Οι ήρωες των παιδικών μας χρόνων, πρόσωπα βγαλμένα από τα χρόνια της αθωότητας, αλλά και λίγο πιο πειραγμένα, αποτέλεσαν τα θέματα των καρναβαλιστών που πλημμύρισαν τους δρόμους. Σήμερα από την καθημερινότητα, παιδιά, είναι τέλεια. Καρναβάλι Αρκαλοχωρίου για πάντα. Τι έχουμε εδώ πέρα, σύμπραξη ο Δραχουμέλη με τον Παπαστρού? Ναι. Για να φάμε μερικά στρουφάκια όμορφα σαν και σένα. Μέρα της αποκριάς και μια ευχή θα κάνω. Να έχετε υγεία και χαρά, τίποτα παραπάνω. Καλές απόκριες να έχετε, φίλοι γνωστοί και ξένοι. Όλοι να είσαστε καλά και πάντα αγαπημένοι. Η μεγάλη παρέλαση ολοκληρώθηκε με μια ροκ συναυλία στην πλατεία Ελευθερίας με τους Γιάννη Γιοκαρίνη, Γιάννη Μιλιώκα, Λάκη Παπαδόπουλο και Νίκος Γιώγαλα. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε. Στην Κρήτη έχουμε έρθει 200 φορές. Εννοείται. Αλλά έχουμε ακούσει και έχουμε μάθει ότι εδώ πέρα γίνονται πολύ ωραία πράγματα. Εγώ εκτός από το χώρο που μου άρεσε, κατάφερα, επειδή είμαι παράξενος άνθρωπος, να κονεξαριστώ αμέσως με παράξενα μυαλά. Με τα μυαλά τα οποία δουλεύουν σήμερα για να υπάρχει σιγά σιγά ένα καλύτερο αύριο στην κάθε περιοχή της Ελλάδας, και χαίρομαι πολύ και που το βρήκα και εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ ο χώρος, η περιοχή όλη αυτή. Εντάξει, και όχι ελπίζω, είμαι σίγουρος θα περάσουμε καλά σήμερα. Τσίκα που πήρα φωτιά τα μηχανάκια.